Πολλοί πιστεύουν όταν μια ψυχή είναι έτοιμη να μετεσαρκωθεί ή να γεννηθεί, είναι σε θέση να στείλει ένα μήνυμα στην οικογένεια, η οποία είναι συνήθως η μητέρα, με ένα όνειρο ή κάποια άλλη μορφή μηνύματος. Ο Dr. Ian Stevenson από το Ιατρικό Πανεπιστήμιο της Βιρτζίνια αποκάλεσε αυτά τα μηνύματα προφητικά όνειρα. Αν σας αρέσει το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε το like για υποστήριξη. Η παρακάτω ιστορία είναι για μια νεαρή ψυχή που εμφανίστηκε μπροστά σε μια μητέρα ένα μήνα πριν γεννηθεί. Η κύρα Αντζέλικα θεωρούσε τον εαυτό της πνευματικό άτομο και ήταν ανοιχτόμυαλη για τα περισσότερα πνευματικά θέματα. Έτσι δεν ήταν έκπληξη για εκείνη όταν ένα συνήθιστο γεγονός της συνέβη ένα βράδυ όταν ήταν 8 μηνών έγκυος. Ήταν ξύπνια αργά ένα βράδυ ράβοντας σε μια τραπεζαρία όταν ξαφνικά άκουσε τη φωνή ενός μικρού παιδιού που τη φώναζε από την κουζίνα. Η νεαρή φωνή φώναξε «Μαμά, μαμά» και έτσι η κύρα αμέσως πήγε στη κουζίνα αλλά δεν βρήκε κανέναν εκεί και επέστρεψε στην τραπεζαρία και συνέχισε να ράβει. Αλλά και πάλι η νεαρή φωνή φώναξε «Μαμά», αλλά αυτή τη φορά η νεαρή φωνή ερχόταν από το σαλόνι. Και πάλι όταν η κύρα πήγε να δει που ήταν η φωνή δεν είδε τίποτα και γύρισε στην τραπεζαρία και συνέχισε να ράβει. Μια νεαρή μητέρα κανονικά θα ήταν ανήσυχη από αυτή την ασυνήθιστη και ανησυχητική εμπειρία, αλλά λόγω της πνευματικής της επίγνωσης η κύρα κατά κάποιο τρόπο ήξερε ότι αυτό ήταν το μελλοντικό παιδί που επικοινωνούσε μαζί της. Η φωνή του παιδιού τότε πήγε το μήνυμα σε ένα νέο επίπεδο. Όταν λίγα λεπτά αργότερα εμφανίστηκε στη μητέρα της. Η κύρα κοίταξε προς την πόρτα της κουζίνας και είδε ένα μικρό κορίτσι περίπου 10 ετών να φοράει ένα χειροποίητο φόρεμα για παιχνίδι. Και οι δύο χαμογέλασαν ο ένας τον άλλον και μετά το κορίτσι σιγά σιγά εξαφανίστηκε. Και πάλι η κύρα δεν ενοχλήθηκε ιδιαίτερα από αυτό που είδε, αλλά στην πραγματικότητα ήξερε ότι το νεαρό κορίτσι που μόλις είδε ήταν το παιδί που σύντομα θα γεννούσε. Η κύρα σκέφτηκε ότι το φόρεμα που φορούσε η νεαρή κοπέλα ήταν κάτι που φορούσε την προηγούμενη ζωή της. Η κύρα γέννησε ένα κοριτσάκι στις 24 Σεπτεμβρίου του 2010 και το ονόμασε Ντόροθι. Καθώς περνούσε ο καιρός, η κύρα θα έβρισκε ότι η Ντόροθι αγαπούσε να διασκεδάζει πριν μάθει να πει μια λέξη και όπως τα περισσότερα μωρά πάντα πήδαγε πάνω κάτω στο κρεβάτι, κάνοντας τους πάντες να γελάσουν. Όταν η Ντόροθι ήταν μόλις 3,5 ετών, έπαιξε σε ένα musical με πολλά άλλα παιδιά διαφορετικών ηλικιών και έδειξε ένα φυσικό ταλέντο και παρουσία στη σκηνή, τόσο πολύ ώστε άλλοι γονείς άρχισαν να τη βιντεοσκοπούν. Η Ντόροθι λάτρευε να φοράει φωτεινά ρούχα και ήταν πολύ πολυλογού και φυσικό ταλέντο και ήταν εξαιρετικά δημοφιλής μεταξύ των άλλων παιδιών. Ο δάσκαλος μουσικής της Ντόροθι είπε στην κύρα ότι η κόρη της είχε τέλειο τόνο, που είναι μια σπάνια ικανότητα ενός ατόμου να αναγνωρίζει ή να αναδημιουργεί μια δεδομένη μουσική νότα χωρίς να το έχει ακούσει από πουθενά. Καθώς η Ντόροθι μεγάλωνε, η κύρα δεν είχε καμία αμφιβολία ότι το όραμα του κοριτσιού που της εμφανίστηκε πριν από μερικά χρόνια ήταν η Ντόροθι. Αποφάσισε ότι ήρθε η ώρα να συζητήσει με την Ντόροθι, τη νεαρή ψυχή που της εμφανίστηκε ένα βράδυ, φορώντας ένα χειροποίητο φόρεμα λίγο πριν γεννηθεί. Η κύρα πίστευε ότι η Ντόροθι ήταν αρκετά μεγάλη για να μάθει πώς να διαλογίζεται και αφού έμαθε, η Ντόροθι αποφάσισε να εξασκηθεί μόνη της και πίστευε ότι θα μπορούσε να μάθει ποιο ήταν το νεαρό κορίτσι που εμφανίστηκε μπροστά στη μητέρα της. Η Ντόροθι μάθαινε γρήγορα και αναμφίβολα είχε αποκτήσει τις πνευματικές ικανότητες της μητέρας της και δεν πέρασε πολύς καιρός πριν μπορέσει να λάβει πληροφορίες για την προηγούμενη ζωή του νεαρού κοριτσιού και το όραμα της μητέρας της. Κάθε φορά η Ντόροθι πρόσφερε πληροφορίες για την προηγούμενη ζωή. Η κύρα κρατούσε σχολαστικές σημειώσεις, παρόλο που ένιωθε ότι σε αυτό το αρχικό στάδιο του διαλογισμού αυτά που έλεγε ίσως ήταν η ζωντανή φαντασία της κόρης της,
Εν τούτης μια συγκεκριμένη μέρα, αφού η Ντόροθι είχε διαλογιστεί, της έδωσε πληροφορίες που φάνηκαν να είναι κάτι περισσότερο από μια απλή παιδική φαντασία. Η Ντόροθι είπε «Μαμά, ξέρω ποια ήμουν σε προηγούμενη ζωή. Το όνομά της ήταν Λίζη ή Λίλη, αλλά το πραγματικό της όνομα ήταν Άλις Πόνς». Λαμβάνοντας υπόψη ότι η Ντόροθι ήταν μόλις 6 ετών και μόλις είχε ξεκινήσει τον νηπιαγωγείο, δεν είχε μάθει ακόμα να διαβάζει ή να χρησιμοποιεί υπολογιστή, οπότε σίγουρα δεν ήταν σε θέση να κάνει καμία έρευνα για προηγούμενες ζωές ή ανθρώπους μέσω του διαδικτύου. Η ενθουσιασμένη Κύρα αποφάσισε να ψάξει το όνομα Λίλη και ανακάλυψε ότι ήταν μια τραγουδίστρια όπερας που γεννήθηκε στη Γαλλία το 1898 και έγινε διάσημη και είχε μια ενεργή καριέρα από τα τέλη της δεκαετίας του 1920 μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 1970. Ωστόσο, αυτό που έπεισε την Κύρα ότι η κόρη της έλεγε την αλήθεια ήταν το πραγματικό όνομα γέννησης της Λίλη, ήταν Άλις, αλλά πριν συζητήσει αυτό το έβριμα με την Ντόροθι, ήθελε η κόρη της να εμβαθύνει λίγο περισσότερο σε αυτό το άτομο. Έτσι ρώτησε την Ντόροθι αν θα μάθαινε κάτι περισσότερο για αυτή την προηγούμενη ζωή. Η Ντόροθι είπε «Το όνομα του συζύγου ήταν Κος Λίαμς και είχαν πολλά κατοικίδια και η Λίλη έπαιζε πιάνο και της άρεσε να τραγουδάει και έγινε επαγγελματίας τραγουδίστρια στα 22 της». Η Ντόροθι είπε επίσης ότι είχε ένα μουσικό δωμάτιο στο σπίτι της και ότι αγαπούσε τη φύση, ιδιαίτερα τις άγριες γάτες και τα πουλιά που τραγουδούσαν. Αργότερα η Ντόροθι παραπονιόταν για στομαχικούς πόνους και λέει ότι άρχισε να τους έχει όταν μιλούσαν για την προηγούμενη ζωή της. Η Ντόροθι είπε ότι ένιωθε σαν να είχε κακό στομάχι από την προηγούμενη ζωή της και την έκανε λυπημένη. Τότε ένα βράδυ κατά τη διάρκεια ενός από τα επώδυνα επεισόδια είπε «Ξέρω από τι πέθανε η Λίλη Πόνς, μαμά, ήταν από κακό στομαχόπονο». Αφού έμαθε πως πέθανε, ήταν ο τελευταίος πόνος στο στομάχι που είχε. Η Κύρα αποφάσισε να κάνει περαιτέρω έρευνες για τη Λίλη Πόνς και διαπίστωσε ότι πέθανε από καρκίνο του παγκρέατος που θα προκαλούσε σοβαρό πόνο στο στομάχι. Η Κύρα ήταν τώρα απόλυτα πεπισμένη ότι η κόρη της μιλούσε για την προηγούμενη ζωή της ως Λίλη Πόνς. Τώρα που η Κύρα ήταν σίγουρη για την προηγούμενη ζωή της κόρης της, αποφάσισε να δείξει στην Ντόροθι μια φωτογραφία της Λίλη. Τότε η Ντόροθι αναφώνησε «Εγώ είμαι αυτή, τώρα με είδες με κοντά μαλλιά». Περαιτέρω έρευνες έδειξαν ότι η Άλις Πόνς γεννήθηκε στη Γαλλία στις 12 Απριλίου του 1898 και για πρώτη φορά σπούδασε πιάνο στο Οδείο του Παρισιού, κερδίζοντας το πρώτο βραβείο σε ηλικία 15 ετών. Στη συνέχεια έγινε τραγουδίστρια όπερας και ηθοποιός με το επαγγελματικό όνομα Λίλη Πόνς. Στη συνέχεια μετακόμισε στη Νέα Υόρκη και εμφανίστηκε στη Μητροπολιτική Όπερα από το 1931 έως το 1960. Η Λίλη παντρεύτηκε 2 φορές, ενώ ο δεύτερος σύζυγός της ήταν ο διάσημος μαέστρος Αντρέ Κοστελανέτζ, που ανταποκρίνεται στο όνομα που είπε η Ντόροθι Κος Λίαμς. Η Άλις Λίλη Πόνς πέθανε στις 13 Φεβρουαρίου του 1976 σε ηλικία 77 ετών, σχεδόν 35 χρόνια πριν γεννηθεί η Ντόροθι. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια για την υπόθεση της Ντόροθι. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, να πατήσετε το like για υποστήριξη και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.